Γεια σας, Πάνος 13-12 πώς με λένε πια, δεν ξέρω κι εγώ. Σας είχα πει ότι θα ανεβάζω βίντεο κάθε Παρασκευή, γενικά μπιτάκια. Δεν ανεβάζω για πολλούς λόγους, σχόλιο, εξετάσεις, τεστ, αυτά τα πράγματα. Εδώ καινούριο δαχτυλίδι, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, θα το δείξω σε άλλο βίντεο που άλλο, γιατί τώρα έχω σκοτάδι. Θέλω να μιλήσουμε για πράγματα, ας πούμε, τώρα δεν με βλέπετε τόσο χαρούμενο όσο σε άλλα βίντεο. Δηλαδή, ας πούμε, στο βίντεο του Poblete Time Chapter 2 που με ακούγατε, όσο με ακούγατε, γιατί όσο δεν ήταν τόσο καλός, με ακούγατε λίγο πεσμένο. Στο βίντεο που δοκιμάζω τάκυρο τον αδελφό μου και τον φίλο μου, τον Τάσο, και πάλι με ακούγατε εκεί πέρα σίγουρα καλύτερα. Θέλω να μιλήσουμε για τα άτομα που μας ρίχνουν τη ψυχολογία συγκεκριμένα. Μας ρίχνουν την ψυχολογία, μας λένε δεν είσαι αντάξιος, αυτοί που το παίζουν μάγκες γενικά. Λένε δεν είσαι αντάξιος, είσαι ηλίθιος, είσαι αυτιστικός. Αυτά τρώμε μες στις μέρες μας. Το bullying δεν είναι ωραίο αυτό, δηλαδή μην τους ακούτε αυτούς. Έχω παρατηρήσει και από δασκάλους πολλούς, επειδή λένε είσαι αγράμματος, δεν θα καταφέρεις κάτι στη ζωή σου. Μην τους ακούτε, δηλαδή δεν λέω παρατήστε το σχολείο, παρατήστε τα μαθήματα, όλα αυτά, μην. Καλό είναι να προσπαθείτε τουλάχιστον να διαβάζετε, γιατί και εγώ τώρα πνίγομαι στα τεστ. Ένα λεπτό. Ωραία. Γύρισαν τα φώτα, κάτι έγινε. Θα έλεγα απλά να μην τους ακούτε και τα διαβάσματα να τα συνεχίζετε. Απλά μην ακούτε τους δασκάλους που σας λένε ότι δεν θα πετύχετε τίποτα. Δηλαδή κι εγώ είμαι ένα παιδί που τρώω bullying στο σχολείο πάρα πολύ συνέχεια. Όλοι με κοροϊδεύουν επειδή είμαι διαφορετικός, επειδή ακούω διαφορετικά τραγουδιά, έχω διαφορετική συμπεριφορά, αυτά. Δηλαδή πιστεύω ότι όσο πολύ τους αγνοώ, τόσο περισσότερο τους μισώ, τόσο περισσότερο με κοροϊδεύουν και αυτοί, πιστεύω. Δηλαδή δεν είναι ωραίο, δηλαδή, και να πλακώνεις στο σχολείο, δηλαδή να σου πει ο ένας ρε φίλε είσαι ηλίθιος, είσαι μπάσταρδος, είσαι αυτιστικός, και να συνεχίζεις και να κρατάς τα νεύρα σου. Βρείτε έναν τρόπο να ξεσπάτε τα νεύρα σας. Πάρτε ένα σάκο του box, γράψτε ένα μήνυμα, βαρέστε κάτι που ξέρετε ότι δεν θα κάνει ζημιά και ούτε θα σας φώναξουν, ξέρω εγώ, οι γονείς σας. Ας πούμε, ξέρω εγώ, μισό λεπτάκι, να σας δείξω εγώ τι έχω για τα νεύρα μου. Εδώ πέρα έχω αυτό εδώ το μηχάνημα του box για να βαράω όταν έχω νεύρα, γιατί έχω συνέχεια νευρά, γιατί πολλοί με κοροϊδεύουν στο σχολείο. Δεν είναι ωραίο να σας κοροϊδεύουν, δεν είναι καθόλου ωραίο. Οπότε, ακούστε με καλά, δεν είναι ωραίο καθόλου, οπότε εσείς να ακούτε τι ξέρετε. Θέλω να μιλήσω λίγο και για τους μεγάλους, μπορεί να δουλεύετε για σκατά ανθρώπους, για ανθρώπους που δεν νοιάζονται καν για την ψυχολογία σας, για τη σωματική σας υγεία, αλλά νιώθετε χάλια, να συνεχίσετε αυτό που κάνετε, γιατί μπορεί μια μέρα να είστε μεγαλύτεροι, καλύτεροι από αυτούς, ξέρετε ότι είστε καλός άνθρωπος και αυτό μετράει εδώ μέσα. Να ξέρετε ότι σε αυτόν τον κόσμο παίρνεις ό,τι δίνεις. Δίνεις καλοσύνη, θα πάρεις καλοσύνη. Βοηθάς κάποιον, θα σε βοηθήσουν κι άλλοι. Αυτό έχω να πω ως μήνυμα και για τα παιδιά, δηλαδή. Ξέρω εγώ, ένας 17χρονος σου λέει ότι δεν θα πετύχεις με τη γυμναστική που θες. Ξέρω εγώ, θέλεις να γυμναστείς, να γίνεις δυνατός. Αλλά εσύ πιστεύεις ότι δεν θα τα καταφέρεις επειδή σου λένε πολλοί ότι δεν θα προοδεύσεις και αυτό. Οπότε, εσείς να πιστεύετε τον εαυτό σας και αφήστε τους άλλους τους βλάκες να λένε ό,τι θέλουν. Γεια σας.